Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μικρό Pro Player βίντεο. Όπως σας είπα από το πρωί, 5 ώρα, κατά τις 5 ώρα θα κάνω το βίντεο. Τώρα, ήρθαμε στο πυροβολείο από την προηγούμενη φορά, δεν προλάβαμε να μπούμε δυστυχώς. Γι' αυτό, πάμε. Πατήστε like στο βίντεο αν σας αρέσει, εγγραφή στο κανάλι και με υποστηρίξετε, κουδουνάκι για τις ειδοποιήσεις και αυτό, πάμε. Ωραία. Γεια σας, πατήσαμε πώς για να κατέβει ο κάμεραμαν, συνεχίζουμε. Ναι, δεν βλέπω, είναι κάπου άλλο πληροφορία, γύρισε να... Έλα εδώ, πας λίγο τα πλάνα. Άρα και εγώ αυτό το κλείσω εδώ. Να πάμε τέλος πάντων. Αυτοί εδώ είναι οι μαλάκες. Μη σταματάς φυσικά. Αυτό δεν θα ανεβεί, δεν με νοιάζει. Ας πούμε, είναι και πρόσθετα πρόσωπά τους. Ωραία. Συνεχίζουμε. Μετά το μαλάκα, το ξέρα πως θα είναι τώρα, μαλάκα. Το ξέρα για να λένε θα κάνουμε κάτι και μετά θα φύγουμε. Το ξέρω, αλλά δείξει και από εδώ. Πάνε από εδώ να πλάνα. Πάει και από εδώ κάτω, να πάμε λίγο τα πλάνα. Γενικά αυτό εδώ είναι. Μισό από αυτό εδώ. Και από αυτό εδώ είναι μια άλλη είσοδος. Την έχει, ωραία. Τώρα θα πάμε σε ένα σπίτι που έχει εδώ δίπλα. Να κάνουμε το stage το παιδί μας. Ωραία. Πάμε. Έχω καμίς τώρα να τρομάξω από εδώ πάνω. Πώς σταμάτησα, θα ήσταν εδώ πάνω. Ωραία. Γεια σας, συνεχίζουμε από στο σπίτι θα πάμε. Ναι, αυτοί οι δύο είναι φίλοι μας. Μας είχαν πει όταν ανεβαίναμε την φορά για να έρθουμε εδώ. Ελάτε, ελάτε. Θα κάνουμε κάτι και μετά θα φύγουμε. Ωραία, αυτό το σπίτι δεν είναι κανείς και ζει. Δεν είναι τα πλάνα για να τα πάρουμε. Και... Άρα, μου κόψατε εδώ. Ωραία, τέλος πάντων. Θα έρθουμε να δούμε τώρα τι περίπου έχει εδώ. Τώρα για τα πλάνα. Όπως καταλάβαμε είναι Έλληνες, δεν ξέρω για πόσο καιρό. Βέβαια πως όλα δεν είναι βιβλικά, όχι σάπια. Όπως βλέπουμε, μάλλον αυτό είναι τηλεόραση που έχει. Και έμενε άνθρωπος που είχε τηλεόραση εδώ μέσα, άρα δεν είναι πάρα πολύ παλιά. Γεια σας παιδάκια. Πείτε ένα γεια στα παιδάκια. Ωραία, τέλος πάντων. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, καλά είναι. Μην το κάνετε αντιγραφή επειδή είναι μαλάκας. Γεια σας παιδιά. Θέλετε κάτι? Γεια σας παιδιά. Να πούμε λίγο στο YouTube. Γεια παιδιά. Τι κάνετε? Εδώ είμαι ο Κρίστοφ και ο Σικλεσιάν. Έλα. Ήθελα να σας πω κάτι. Για τι θα πεις? Έτσι βγει μαλακιά. Κάτσε. Ένα λεπτό δώσε μας λίγο. Θα βγει μαλακιά. Σιάν. Έλα, αγόρι. Αγόρι μου καλό. Έλα. Πόνι εγώ εδώ.
Κάτσε. Ό,τι θα κάνεις τώρα. Δεν θα κάνω κάτι φάση. Έχεις κάνει Παιδιά, εδώ είναι το κανάλι μας. Α, Fearless δείτε Vlogs. να τους υποστηρίξουμε. Κάντε like και subscribe. Επειδή Θα βάλουμε και το Χρήστο στο κανάλι. έχουμε πάρα πολύ ωραία description. βίντεο. Πολύ ωραία Έλα, βίντεο. πάρ' το. Ήταν πάρα από 16 λεπτά. Και παιδιά, άντε γεια σας, πάμε τι ξάχνουμε. Φύγε, Εγώ άντε. θα κοιμηθώ. δηλαδή. Άρεσε, ωραία. Εσένα εδώ που θα πεις πάει να σηκώσει. Ωραία. Εύχομαι να περάσετε σε αυτόν τον δρόμο κουβαλώντας μέσα σου τα οριτέρα, τι λένε, στοιχήματα για την ζωή, έρωτα. Δηλαδή αυτό εδώ χτίστηκε, όχι έγινε, για να μπαίνουμε μέσα άνθρωποι. Πρέπει να δώσουμε να μπούμε. Πρώτα να δει. Ωραία, προσπάθησε να πάρεις λίγο την εικόνα μέσα. Μικρή. Φαίνεται. Λίγο. Μέσα δώσε. Να το περάσουμε το κινητό. Όπως βλέπετε, έμεναν άνθρωποι και έμεινε σχεδόν ένας. Γιατί δεν έχει χώρο για να μένουν πάνω από έναν. Και αν έμεναν, πολύ δύσκολα. Ωραία. Πάρε πάλι την κάμερα. Πάμε πάνω τα πλάνα από αυτή εδώ. Ναι, αυτοί θα μπείτε, υποστηρίξτε τους. Να τους ανεβάσουμε και αυτούς. Να τους ανεβάσουμε. Να τους βοηθήσουμε να βγουν τον ίδιο κανάλι. Μπορούν και μόνοι τους. Αλλά θα θέλουν να μπουν στο βίντεο. Δεν θα το ξανακάνω τώρα σε το βίντεο. Ούτε το ξέρω. Ωραία. Πάρε λίγο εδώ το πλάνο. Πάμε λίγο εδώ. Για κάτσε να λέω. Γεια σας παιδιά πάλι. Εδώ πέρα είμαστε. Εδώ πέρα φίλε. Κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Άμα δεν έχετε κάνει ακόμα, θα βάλουμε το όνομα στα comment και να μας κάνετε subscribe. Γύρε να πούμε. Άιντε, γεια σας παιδιά. Καλά να περάσετε. Άιντε. Αυτή συγκεκριμένα εδώ μένει. Εδώ μένει, το. Τα η τρελή. Ωραία. Τώρα αυτό εδώ, μάλλον, δεν ξέρω τι είναι. Πάμε κάτω. Δεν ξέρω τι χρυσή. Τι, ό,τι είναι εκεί. Αλλά τι. Τέλος πάντων, κάτι ήταν. Δεντρόσπιτο, σπιτάκι, δεν έχω ιδέα. Συνεχίζουμε. Όπως είπα, άμα πάμε στους 200 εγγραφές, θα δείξω τη φάτσα μου. Δηλαδή, μετά τους 200, τα βιντεάκια που θα ανεβαίνω θα είναι με τη φάτσα. Πάρτε τα! Τέλος πάντων, συνεχίζουμε το βίντεο. Δεν χρειάζομαι τους τρελούς του σπιτιού. Μετά βγάλουμε κάτω. Συνεχίζουμε. Πάμε λίγο, Ωραία γυστήρια. Πάμε λίγο. Ωραία. Θα κάνουμε, θα τραβήξουμε και ένα ακόμη πλάνο. Όχι είναι πλάνο, ένα ακόμη θα πάμε. Σίγουρα αυτό είναι. Θα πάμε σε ένα πηγελίο. Είναι κάτω από τη φορά. Θα τα πούμε εκεί.